Σήμερα έκανα μια φίλη. Την λένε Σοφία. Και ξαπλώνει στα βρεγμένα και μουχλιασμένα σοκάκια της Θεσσαλονίκης. Και το τρίχωμά της μοιάζει περισσότερο μαύρο από πορτοκαλί. Και τα μάτια της γαλάζια και τεράστια με τόσο που έχει δει. Και χαϊδεύεται στα πόδια μου στη στάση. Και όταν πάω να τη χαϊδέψω μου γυρνάει πλάτη. Η Σοφία. Τόσο καλή μου φίλη η Σοφία. Που μοιάζουμε τόσο πολύ. Που χαϊδεύω κι εγώ τους ανθρώπους. Και όταν με χαϊδεύουν πίσω, εγώ φοβάμαι πως θα πονέσει το άγγιγμα. Και έτσι γυρίζω πλάτη και μένω μόνη μου. Σε κάτι παραπεταμένα υγρά και μουχλιασμένα σοκάκια της Θεσσαλονίκης. Μαζί με τη Σοφία. Πλάτη πλάτη. Γιατί εκείνη ξέρει. Και καταλαβαίνει τον ενθουσιασμό μου. Και το βαριεστημένο ύφος μου. Και τα πικρόχολα αστεία μου. Και τη μυρωδιά του καφέ στην αναπνοή μου. Και το πρώιμο άγχος μου. Και την επίμονη θλίψη μου. Και την επίκτητη χαρά μου. Και την υπερβολή που κρύβουν τα πλέον σπάνια γραπτά μου. Για τη Σοφία. Και για όλες τις Σοφίες που ξεγλιστρούν από το θάνατο τις καθημερινές, τα πρωινά και τα απογεύματα. Και τα βράδια κρύβονται η μία στη χούφτα της άλλης για να μην κρυώνουν. Για να μην φοβούνται πια.